75 χρόνια συμπληρώθηκαν από το 1944 όταν 10 Έλληνες πατριώτες απαγχωνίστηκαν στις 15 του Γενάρη από τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής στην Οδό Ταξιαρχών στην Τρίπολη. Η Τρίπολη και η Αρκαδία έχει πληρώσει με πολύ αίμα τους αγώνες για την ελευθερία και τη δημοκρατία του έθνους. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ σε ένα άλλο μαρτυρικό σημείο στην Οδό Ταξιαρχών που 10 πατριώτες απαγχωνίστηκαν, κρεμάστηκαν το 1944, 15 του Γενάρη, από τα γερμανικά, από τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής και τα φασιστικά. Και γιατί κρεμάστηκαν αυτοί οι άνθρωποι? Κρεμάστηκαν πρώτον γιατί ήταν Έλληνες. Δεύτερον, γιατί ήταν Έλληνες πατριώτες. Το αυτονόητο. Θέλαν η χώρα τους, η πατρίδα τους, να είναι ελεύθερη. Δεν ανεχόντουσαν τη γερμανική μπότα. Η πίστη, η αγάπη και η θυσία των ανθρώπων αυτών, ας είναι οι σκέψεις και οι πράξεις μας. Ας μας οδηγήσουν όλους σε καλύτερες μέρες. Αυτό που έχω να πω είναι ότι θα τους θυμόμαστε, θα τους τιμούμε, θα τους υμνούμε πάντα. Αιωνία η μνήμη των ηρώων. Η εκδήλωση τιμής και μνήμης ξεκίνησε το πρωί της Κυριακής στον Ιερό Ναό Παμεγής των Ταξιαρχών και στην συνέχεια στην πλατεία Εθνάρχου Μακαρίου όπου εψάλλει Τρισάγιο και έγινε κατάθεση στεφάνων. Το μνημόσυνο για τα 75 χρόνια από τον απαγκονισμό 10 εθνομαρτύρων, 10 ηρώων της περιοχής μας από τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής. Είναι χρέος όλων μας να μην ξεχνάμε τους ανθρώπους, τους χιλιάδες συνανθρώπους μας, τους χιλιάδες Έλληνες, οι οποίοι θυσιάστηκαν σε όλους τους αγώνες του έθνους, αλλά και, στην κατά τη διάρκεια της κατοχής. Εμείς, από όλους εμάς τους μεταγενέστερους προς αυτούς τους ανθρώπους, που έδωσαν το υπέρτατο αγαθό τη ζωή τους, για να μπορούμε εμείς να σκεφτόμαστε ελεύθερα, να ζούμε ελεύθερα, να πράττουμε ελεύθερα. Η καθιερωμένη επέτειος στη μνήμη των απαγχωνιστέντων των πατριωτών πραγματοποιήθηκε παρουσία του Δημάρχου Τρίπολης, εκπροσώπων αρχών και φορέων, αλλά και απλού κόσμου που συγκεντρώθηκε στην πλατεία Εθνάρχου Μακαρίου για την τελετή.